σωστά τρίστον και. Ελάτε παλαρά είναι λίγο τα χέρια. Δύο χέρια. Ευχαριστώ τους γονείς που με εμπιστεύονται τα παιδιά. Το σεβασμό έχω μάθει από το σπίτι μου να το κερδίζω και το γνωρίζω. Και θα ήθελα, όπως σας βλέπω έτσι όλους μαζεμένους, επειδή προσωπικά εγώ αδυνατώ σε όλη τη λειτουργία του συλλόγου, θα εκτιμούσα πάρα πολύ, όπως έχει προσφερθεί η Μόρφη και κάποια άλλα άτομα, φίλοι μου, γνωστοί μου, έτσι, να παίξουν κάποιο ρόλο στο θέμα συλλόγου. Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Όσο για τα παιδιά σας, είναι άξια. Υπάρχουν και οι δασκάλοι εδώ. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος, όχι επειδή κάνουν το σχέση του ή οτιδήποτε άλλο, επειδή είναι πειθαρχημένα και επειδή είναι καλοί χαρακτήρες. Έχουν μάθει να σέβονται και να φέρονται σωστά. Αυτό θέλω να πω σε εσάς και για το οποιοδήποτε πρόβλημα που πει προσωπικά με τον καθένα, να μην διστάζετε, να έρχεστε, δεν θα κόλλουμε, να έρχεστε να μιλάμε και να συζητάμε.